Θερμική ισορροπία. Στο πείραμα που ακολουθεί θα μελετήσουμε τον τρόπο με τον οποίο μεταβάλλεται η θερμοκρασία όταν δύο σώματα με ίσες μάζες από το ίδιο υλικό και διαφορετική αρχική θερμοκρασία έρθουν σε επαφή. Θα χρησιμοποιήσουμε δύο ίδιους μεταλλικούς κυλίνδρους, δύο ψηφιακά θερμόμετρα, ένα θερμομονωτικό θάλαμο μέσα στον οποίο θα τοποθετήσουμε τους κυλίνδρους και ένα χρονόμετρο. Τοποθετούμε τον έναν κύλινδρο σε δοχείο με πάγο, ενώ τον άλλο σε δοχείο με ζεστό νερό. Μεταφέρουμε τους κυλίνδρους στον θερμομονωτικό θάλαμο και τους τοποθετούμε με τρόπο ώστε οι βάσεις τους να είναι σε επαφή. Κλείνουμε τον θάλαμο με το καπάκι, στο οποίο έχουμε προσαρμόσει κατάλληλα τα δύο θερμόμετρα, φροντίζοντας αυτά να εφάπτονται στους κυλίνδρους. Ενεργοποιούμε τα θερμόμετρα και περιμένουμε λίγο ώστε αυτά να δείξουν τη θερμοκρασία των δύο κυλίνδρων. Κατόπιν, ενεργοποιούμε το χρονόμετρο και καταγράφουμε σε πίνακα τις ενδείξεις των θερμομέτρων ανατακτά χρονικά διαστήματα, παράδειγμα κάθε λεπτό. Ας παρακολουθήσουμε το πείραμα καταγράφοντας τις ενδείξεις των θερμομέτρων. Μετά την ολοκλήρωση του πειράματος, κατασκευάζουμε στο ίδιο σύστημα αξώνων τα διαγράμματα θερμοκρασίας χρόνου για τον κάθε κύλινδρο.